Συνελήφθησαν χθες 26 Αυγούστου σε περιοχές του Εύρου από αστυνομικούς της Διεύθυνσης Αστυνομίας Αλεξανδρούπολης 3 διακινητές, εκ των οποίων 2 ημεδαποί και ένας αλλοδαπός, οι οποίοι προωθούσαν στο εσωτερικό της χώρας σε 2 διαφορετικές περιπτώσεις μη νόμιμους μετανάστες. Αναλυτικότερα, στην πρώτη περίπτωση, το μεσημέρι στην Εθνική Οδό Ορμενίου Αρδανίου, αστυνομικοί του Τμήματος Συνοριακής Φύλαξης Σουφλίου συνέλαβαν μια γυναίκα και έναν ημεδαπό, διότι επιβαίνοντες σε ιδιωτικής χρήσης επιβατικό αυτοκίνητο μετέφεραν παράνομα στην ενδοχώρα 8 μη νόμιμους μετανάστες. Σημειώνεται ότι ο οδηγός του οχήματος δεν συμμορφώθηκε σε σήμα στάσης των αστυνομικών και ανέπτυξε ταχύτητα, οδηγώντας επικίνδυνα και πραγματοποιώντας επικίνδυνους ελιγμούς. Στη δεύτερη περίπτωση, το βράδυ στην Εγνατία Οδό Αλεξανδρούπολης Κομοτηνής, αστυνομικοί του Τμήματος Συνοριακής Φύλαξης Τυχερού συνέλαβαν τον αλλοδαπό διακινητή, διότι τον εντόπισε να οδηγεί ιδιωτικής χρήσης επιβατικό αυτοκίνητο, στερούμενος άδειας ικανότητας οδήγησης και να μεταφέρει παράνομα στο εσωτερικό της χώρας 3 μη νόμιμους μετανάστες. Κατασχέθηκαν 2 οχήματα και κινητά τηλέφωνα, ενώ οι συλληφθέντες θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα πρωτοδικών Αλεξανδρούπολης και την προανάκριση για τις 2 υποθέσεις ενεργούν αντιστοίχως στα τμήματα Συνοριακής Φύλαξης Σουφλίου και Τυχερού Αλεξανδρούπολης.